πίστευα ποτέ μου πως θα έρθεις άγγελε μου, αν τα χέρια να με σηκώσεις και ξανά πνοή να δώσεις. Δεν το πίστευα ποτέ μου πως θα έρθεις άγγελε μου, αν τα χέρια να με σηκώσεις και ξανά πνοή να δώσεις. Πως θα έρθεις άγγελε μου, αν τα χέρια να με σηκώσεις και ξανά πνοή να δώσεις. Για τη Βίκη! Αφιερωμένο για το μωρό μου. Δεν θα μιλάει κανείς, δεν θα πατάμε πλήκτρα, όχι μουσικές. Έλα, τελειώνεται. Γράφει. Και αν μου ήρθε ένα ρεστόρα κλάσου, τι θα γίνει? Γράφει. Να σου πω, είσαι σοβαρή. Έλα. Γεια, βάλτε μου τάπα, δεν μπορώ αλλιώς. Δεν θα συμπόσω με τίποτα. Σταμάτα! Έλα, παιδιά, τελειώνεται. Το μαγειράστε όμως, δε. Σοβαρά. Το ξέρω. Αφού δεν κρατιέμαι. Να κυβίκ το ίδιο. Σταμάτα. Τώρα πήγαινε μες στο δωμάτιο. Τώρα Και εσύ πάτε μας κάτι η γράμμιση. Κατερίνα. Εγώ τι Ναι, φταίω. να μέρα το από αυτά. κρατήσεις. Δεν γίνεται. Δεν είχα. Συγγνώμη κιόλας. Δεν το λέω τώρα. Έλα. Ναι, πες κάτι στο λίγο. Έλα, βαριέμαι. 1, 2 και. Δυο μάτια μέσα στη Έπρεπε να έχουμε δεύτερη κάμερα, ξέρω, να το δείχνει αυτό και να είναι και εμάς. Αυτό το σκηνά. Ρε Λίο, σταμάτα! Μην κοιτάξει εδώ. Κοιτάω Δεν κομμούζα μπροστά. το περιπέρα. Λίο, πήγαινε στην τουαλέτα. Ρε Λίο, σταμάτα λίγο, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ. Έχω πρόβλημα, γι' αυτό είπα να φύγει η Νάντια πριν, γιατί δεν μπορώ να ακούω το τικιτί γιατί με πειράζει. Ναι, αυτές γελάνε, εγώ σου φταίω. Κοίτα. Έλα. το μαγιγάτα. Να σου πω λίγο κόφτω το όνομα μου, σέλα, σταμάτα. Τι μέχρι τώρα ήταν. Έλα ρε Λίο, γαμώ το διάολο, δηλαδή έλα. Τι έκανε ρε μάγκη? Προσπαθείς να βάλεις το τσιγάρο μου στο μάτι σου, είσαι σοβαρός. Παιδιά θα κλάψω. Έλα. Δεν ξανακάνεις, μα καλά εσύ. Έλα βάλα. Εγώ το ξέρετε. Έκανε μια δεν με ξέρω καλά. Δυο μάτια μέσα στην... Έλα, ρε. Ρε Λίο. Και μου λέει το αγώμα της. Κανένα ήχο, ούτε κλανιά, ούτε πορτί. Να σου πω κάτι, περίμενε. Στο σχολείο πώς θα τραγουδήσεις όλοι μπροστά και κάνεις μαλακές. Δεν πρόκειται όλοι να κάθονται όπως εσύ θες. Απλά συγκεντρώσεις και κοίτα αυτό που πρέπει να κάνεις. Τελείωνε. Πες τα ρε Βίκη Χρυσόστομη. Πρόβα είναι σου λέω, τη γράφουμε για να δω να θα βγει καλό. Έτσι. Εγώ τα βλέπω. Όχι, και από εκεί λέω. Φαίνεται. Όχι ρε. Εντάξει, δεν χρειάζεται να φαίνεται, πάει να το πάει. Καλά μωρέ.